6 Σεπτεμβρίου 1955. Η τρίτη και σύγχρονη άλωση της Κωνσταντινούπολης, η λεγόμενη νύχτα των κρυστάλλων της Τουρκίας. Όλα ξεκίνησαν με αφορμή την Κύπρο και την ιδέα της ένωσής της με την Ελλάδα. Η Αγγλία, για να μην χάσει την αποικία της, έπρεπε αμέσως να αποτρέψει αυτή την ένωση και έβαλε παράνομα στο προσκήνιο την Τουρκία. Η κυβέρνηση Μεντερές διέταξε την τουρκική μυστική υπηρεσία να επιτεθεί στο τουρκικό προξήνιο της Θεσσαλονίκης, φερόμενο σπίτι του Ατατούρκ, τοποθετώντας βόμβα. Οι εφημερίδες, κυρίως η Istanbul Express, είχαν ήδη τυπωμένα 300.000 πρωτοσέλιδα πριν καν γίνει η έκρηξη, λέγοντας πως οι τρομοκράτες Ρουμνοί κατέστρεψαν ολοσχερός το σπίτι του πατέρα των Τούρκων, ενώ οι ζημιές ήταν μηδαμινές. Το σχέδιο ήταν καταστροφή όλων των ελληνικών περιουσιών και βεβίωση όλων των ιερών του ελληνισμού της πόλης, της κοιτίδας του ελληνικού γένους. Οι επιθέσεις έγιναν από ομάδες περίπου 50.000 ατόμων. Πριν από τις επιθέσεις, οι Τούρκοι σημάδευαν τα ελληνικά καταστήματα και σπίτια με έναν κόκκινο σταυρό. Πήγαν στη συνοικία του Πέρα, που είχε 700 ελληνικά μαγαζιά και γκρέμισαν τα πάντα. Πάνω από 300 Ελληνίδες βιάστηκαν, ενώ άγνωστος ο αριθμός αντρών που υπέστη αναγκαστική περιτομή με μαχαίρι στο δρόμο. Στις εκκλησίες, ο όχλος κατέστρεψε εικόνες και σκεύη ανεκτήμητης ιστορικής αξίας. Οι ιερείς κάηκαν στα κελιά τους και τους ξερίζωναν τις γενιάδες. Στους ελληνικούς τάβους των Τατάβλων και της Παναγίας Βαλιοκλιώτισσας σφάγανε τους σταυρούς, σκόρπιζαν τα οστά στους δρόμους και βγάζαν τα πτώματα για να τα κομματιάσουν. Έγιναν χιλιάδες συλλήψεις, αλλά κανείς δεν κρίθηκε ένοχος από την κυβέρνηση. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Μια τεράστια οικονομική ζημιά, το 80% των ελληνικών περιουσιών καταστράφηκε και το 90% του Ορθόδοξου στοιχείου της Κωνσταντινούπολης πέθανε εκείνο το βράδυ. Το συμπέρασμα είναι ότι προσφυγοποιήθηκαν οι αυτόχθονες Έλληνες, αυτοί που έχτισαν την Κωνσταντινούπολη και την έκαναν βασίλισσα όλου του κόσμου για πάνω από 1000 χρόνια. Ερχόμενοι στο τώρα, από τους τουλάχιστον 350.000 Έλληνες της πόλης, σήμερα ζουν εκεί περίπου 2.000 άτομα, που οι περισσότεροι είναι ηλικιωμένοι. Όπως λέει και ο Οικουμενικός Πατριάρχης όμως, οι αναπομείναντες Ρουμνοί είναι λίγοι, αλλά αμέτρητοι. Χαμένη γη και προσφυγιά, τα πόδια εδώ αλλού η καρδιά, μαρμαρωμένε βασιλιά. Αντί για σε αναστήθηκε η Τουρκιά, η πόλη πάει, διπλοχαμένη για σουφιά. Κομμάτια μου ψάχνω να βρω, να κάνω ρίζες να ξανασταθώ και να φωνάξω με φωνή που να ματώσουν οι ουρανοί. Όλοι μας φάζαν και μας πλήγανε μαζί, Εγγλέζοι, Γάλλοι και Αμερικανοί. Και στα τατάβλα μπόρα βασίλισσα των κοριτσιών είναι η μαυροφόρα. Και για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Και για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Μορφή γλυκιά πολιτισσα μου, μου έχεις κάψει κόσμο την καρδιά μου.
με τα τσακπίνικα σου μάτια. Μου έχεις κάνει την καρδούλα μου κομμάτια. Από ξένο τόπο για παλαργίνο ήρθε ένα κορίτσι φως μου 12 χρονών. Έχει μαύρα μάτια και σμουρά μαλλιά και στο μαγουλό της φως μου έχει μια νελιά. Ας βαστάξει αυτός ο καλός, ας βαστάξει ως το πρωί, να χορέψουν τα κορίτσια με τα τεριά τους μαζί. Όλο ούζο το βαρεθήκα, όλο ούζο το βαρεθήκα. Φέρτε με ένα κονιακάκι που το ρέχτηκα, φέρτε μου και ένα κρασάκι που το ρέχτηκα. Μικρή σκερτσόζα παραπονιάρα, όταν θα με είδεις αρχίζεις που πηγαίνω να ρωτάς, γκρινιάζεις και δεν σταματάς. Μην περάσεις απ' τη γειτονιά μου, μαγκά μη σε ξαναείδω μπροστά μου. Έμαθα μες στο Πασαλιμάνι, τραβάρε μάγκα και αλάνι, τραβά για το Πασαλιμάνι.
πέτρα γράφει θα γίνω τέρι σου. Όσα θρηνεί και θρηνήσε χρόνια η Ρωμιοσύνη, η βασιλεύουσα έπεσε και δεύτερη φορά. Έγιναν τα παλάτια της των μπούκων τη μωρά. Είπαμε να ξεχάσουμε ποιος έχει την ευθύνη για όσα θρηνεί και θρήνησε χρόνια η Ρωμιοσύνη. Στο πάρω με το ζόρι και